Γεια σε όλους, ο Κωνσταντζέα εδώ. Σήμερα θα παίξω GTA για άλλη μια φορά μαζί με τον Πάνος Green Gamer. Γεια. Και πάμε. Άντε γεια. Headshot. Ω. That hurt. Άντε ρε. Κάτσε να του πάρω το μαξάκι του. Baby. Και να πάμε στους μπάτσους. Κορώνα. Baby. Πάμε στους μπάτσους τώρα, στα μπατσόνια. Ερεύμα. Άστα να χτυπάει. Βασικά ρε, η μουσική είναι. Όχι, το μετράω. Ποιος με βαράει. Κάτι μπάτσο τώρα. Τι λέει, όχι, εκεί έχει άλμα. Να πάω, αλλά δεν έχω γρήγορα μάξι, αλλά θα δω. Ό,τι γίνει, ας γίνει. Τις. Εντάξει, Ω. δεν πειράζει. Wait. Δεν Μόνο πειράζει. εγώ τα κάνω τα stand. Όντως. Πάμε στους μπάτσους τώρα. Τα μπατσάκια. Μπάτσα. Άμα δεν έχω σφαίρες με το... Αυτό το όπλο δεν πειράζει τώρα. Όχι, αυτό. Πού είναι η μπάτση. Να, ποιος με σκότωσε πριν? Εσείς. Die, motherfucker, die, motherfucker, die. Πού είναι οι άλλοι. Πήγαινε να φύγεις, πάρε να στο μικρό και φύγει. Γρήγορα! Άιντε ρε! Άντε γεια. Μπατσάκο. Μπατσάκο! Έλα μπάτσο, τι κάνεις. Τι κάνει? Στον κόλλο. Τα χάνω τα στεράκια τώρα με τον κόντιο γιατί βαριέμαι να τα χάσω. Άντε γεια. Παίρνω Μάικλ. Τον Μάικλ? Μάικλ. Τον Μάικλ? Μάικλ. Τον Μάικλ? Με την αμαξάρα του. Πήρες τον Μάικλ? Με αυτά μόνο εγώ θα κάνω Βαγγέλη. Τι λέει ρε, τώρα εγώ το κάνω. Λοιπόν παιδιά, σε αυτό το σημείο θα κλείσουμε το σημερινό μας βίντεο και γεια σας.